Εντάξει, έχετε κάποια. Μπορεί να τα σημειώσετε για να τα ακούσουμε κιόλας, έτσι δεν είναι? Τα έχετε γράψει. Ναι. Ωραία. Ωραία. Θα ξεκινήσουμε λίγο με αυτό. Θα ήθελα κατά το γνωστόν να μου αφηγηθείτε τι συμβαίνει σε αυτή τη στιγμή μέσα από φράσεις του όλου αυτού περιστατικού. Και μετά θα σας πω τι θα δοκιμάσουμε. Εντάξει. Μαργαρίτα, πιστεύεις στον Θεό? Μαργαρίτα, πιστεύεις στο Θεό? Μαργαρίτα. Πιστεύεις στο Θεό? Μαργαρίτα, αν τον αδικώ, ας με συγχωρέσει ο Θεός. Φάουστο. Μικρή μου. Φάουστο, δεν σε κοιτάω εγώ στα μάτια. Το δεν σε κοιτάω εγώ στα μάτια δεν σημαίνει ότι είμαι τυφλός, Δεν βλέπω. Φυσικά. Δεν εννοεί αυτό. Και έχει και μια ποιότητα από αυτό, από το τώρα. Ναι. Και πιστεύω κι εγώ. Οπωσδήποτε. Δηλαδή από το ότι εγώ τώρα. Αυτή τη στιγμή δεν με βλέπεις εμένα. Δεν με βλέπεις να σε κοιτάω και να είμαι. Με όλο πάνω αυτό σου. που κουβαλάει. Ναι, αλλά αυτό είναι το εύκολο. Ναι. Όχι, έχει και μία ποιότητα από αυτό. Την έχει αυτό. Δεν λέω ότι δεν έχει, βεβαίως. Αυτή τη στιγμή λέει δεν κοιτιόμαι στα μάτια. Ναι, όχι, αλλά δεν είναι μόνο αυτό μόνο. Δεν είμαι με όλα μου τα μάτια επάνω σου. Ναι. Δεν είναι και αυτό κάτι. Δεν είναι και αυτό αίσθημα. Δηλαδή, αυτό είναι. Οι γυναίκες θέλουν να φέρουμε. Οι γυναίκες θέλουν να υποστηρίξουμε τη Μαργαρίτα. Δηλαδή, Να φέρουμε φράσεις από Μαργαρίτα. τα λόγια της Μαργαρίτας. Όλοι. Ναι, από την αρχή μέχρι το τέλος. Δηλαδή, δεν θα έχουν σειρά ή ανάλογα με την περίπτωση που βλέπουμε τα λέμε. Έχουν, γιατί άμα απαντήσει αυτός, η επόμενη παρέμβαση της Μαργαρίτας είναι μετά την απάντησή του. Να είναι σχετικό. Έχει λογική, βέβαια. Ναι. Εκτός από το πρώτο που είναι πιο ελεύθερο. Φάους κάθεται με τη Μαργαρίτα σε ένα παγκάκι στον κήπο της Μάρκας. Η Μαργαρίτα εκείνη τη μέρα φοράει πράσινο. Κάθονται δίπλα-δίπλα, αλλά δίπλα-δίπλα-δίπλα. Δηλαδή τόσο δίπλα σαν να βγάζουν χωριούς. Η Μαργαρίτα για να τον διασκεδάσει βγάζει ένα μέλισμα εκείνο το πρωί. Μέλισμα σημαίνει μου. Δεν πιστεύεις δηλαδή. Εκεί πρέπει να τα κάνει η στάση σου. Αν θέλει να πω θα μιλήσει. Αγάπη μου. Ναι. Εγώ και ξέρεις. Ναι. Αυτό. Θα δοκιμάσουμε. Τώρα, μέσα... Είναι σουβερέν στο... Ακριβώς. που αντιμετωπίζει. Ακριβώς. Ναι. Μετά ακριβώς. Αυτό είναι.
Εσύ δεν είσαι. Δεν είσαι. Κάτι δεν είσαι. Δεν είσαι. Δεν είσαι. Εντάξει, μετά κάτι με Μεφιστοφελίνα, αλλά αυτό είναι μετά. Λοιπόν. Ο κίνδυνος του Μεφιστοφελή είναι να έχει υπονοούμενα. Και η Βαχιάνα είναι πολύ άμεσος. Θα μπορούσε μια εκδοχή να πει έφυγε η Σουσουράμπα, που δεν είναι καθόλου προσταχή. Ακριβώς. Λέει, Μεφιστοφελής, έφυγε η Σουσουράμπα. Προσέξτε, μετά μου περιγράφεται, λέει, αυτά που λες είναι ωραία. Γιατί αυτά που λες είναι καλά και ωραία. Μην το περιγράφετε, αντίδραση. Όχι, αυτό, άμα πω σε ηθοποιώ αυτό, όχι, θα βγει η αφέλεια, άμα την παίξετε βγαίνει το μουνί της Εύας. Μόνο αφέλεια δεν βγαίνει. Βγαίνει μια παιγμένη σαν χλαμάρα. Μόνο αντιδρώντας βγαίνει αφέλεια. Γιατί κανείς που αντιδρά δεν είναι, τώρα θα αντιδράσω αφελώς. Πώς φάνηκε αφέλεια. Μην βάζετε αφέλεια, λες και είναι αλάτι τέτοιο. Όχι, άμα το αισθάνεστε, εγώ μέσα εκεί. Ναι, μόλις. Ξέρετε πότε βγαίνει η αφέλεια, τότε δεν καταλαβαίνετε. Άμα καταλαβαίνετε ότι εδώ έβαλα αφέλεια, βγαίνει μια κουράδα, στο λέω, πιστέψτε με. Η συνέστηση έρχεται μετά. Εσύ αφελώς το είπα. Μπορεί να συμβεί αυτό. Μετά. Ποτέ εκείνη τη στιγμή. Και ο μόνος τρόπος προς την αθωότητα είναι η αντίδραση. Ακούω και αντιδρώ. Γιατί τώρα, άμα ετοιμάζομαι να βάλω μια αφέλεια εκεί, θα βγει σας είπα τι. Προσέξτε, για όλους ισχύει αυτό το πράγμα. Μόνο να αντιδρώ. Μόνο να αντιδρώ. Πάντα νομίζω πως ό,τι κάνουμε πηγάζει από ένα αίσθημα. Το ότι δεν πιστεύω το θέατρο. Δεν το πιστεύω. Δηλαδή, όλες οι απόψεις είναι να γίνουν κάτι ώστε να το πιστέψω. Σαν... Τώρα τι θα πει αυτό είναι μεγάλη κουβέντα, μην παρεξηγηθώ άσχημα. Ναι, αλλά... Ναι. Μου δημιουργεί καμιά φορά... Δεν το πιστεύω πολύ. Και ταυτόχρονα έχει κάτι πάνω του το οποίο πιστεύω πάρα πολύ. Αυτό που κουβεντιάζαμε πριν, το μανιφέστο του τώρα που έχει το θέατρο μέσα. Νεφέλη, άνοιξε μου λίγο το projector. Εντάξει, κάτι κάνει. Επίσης, κάνω μια χαρά να δούμε κάτι. Γράψε σε μια φρασούλα με ωραία γράμματα η Μαργαρίτα στο Ροδάνι, με κεφαλαία. Στο παράθυρο μένω. Εκεί. Με τον προσωμένο. Μόνο για να τον δω. Από το σπίτι βγαίνω. Μακριά του, όπου μένω, μέσα σε τάφο.
ησυχία μου πάει. Έχω βαριά καρδιά που δεν ξαναβρίσκω πια. Του μιλάει με ποίημα, με ποίηματα. Όπως ας πούμε όταν του τραγουδάει κάτι. Λέει, ας πούμε, πώς είναι το δημοτικό, παίρνει μια στροφή από το δημοτικό. Μια κόρη ανθούσε, μάζευε και ρόδα. Με μελωδία, με... Μια κόρη ανθούς, μάζευε. Βλέπεις τώρα, ας πούμε εδώ, βλέπεις πως υπάρχει ένα τέμπο κάτω, ναι, που οι συλλαβές, οι ίδιες, έχουν μια αξία μέσα. Ναι. Δηλαδή δεν λες, ας πούμε, μια κόρη ανθούς, μάζευε, ας πούμε. Ναι. Οι συλλαβές έχουν μια... δεν μπορεί να πει μια κόρη ανθούς, μάζευε, ας πούμε, μου σε κάνει γελάς. Έχει έναν εσωτερικό ρυθμό. Ναι. Λέει, είναι πάνω, βρίσκεις πρώτα την κίνηση, λες, η ησυχία μου πάει, ας πούμε. Έχω βαριά καρδιά που δεν την ξαναβρίσκω πια. Το ιδανικό μου είναι να φτάσω στην απόλυτη εκκινησία. Εκεί θα καταλάβω το θέατρο. Εκεί μπορώ να το δεχτώ. Απόλυτη εκκινησία, τίποτα άλλο. Σώμα μόνο του, ως ντοκουμέντο, ως έκθεμα και ποίηση. Και ποίηματα. Στίχη. Τίποτα άλλο. Αυτό σαν ένας δηλαδή πολύ εξελιγμένος Παρνασσός. Αυτό θα είναι κάτι, ξέρεις, σαν να φτάνει κανείς σε μια ιαπωνικότητα, που οι έννοιες είναι απόλυτες καθαρές και όποιος αντέξει, άντεξει. Φοράτε σε χλαμάρες, μπράβο. Φοράτε σε χλαμάρες, φοράτε. Τα αλλάσετε, μπορείτε να τα αλλάσετε. Έφτασες εσύ μικρό. Όχι, αυτό είναι πιο μεγάλο, αλλά είναι ρόσα χρώμα και σαν φόρμα. Για τον φάρο. Χρώμα εποχής. Για τον φάρο. Ναι, τέλειο. Πολύ ωραίο. Είναι δοκίμασέ το κάποια στιγμή. Μπορεί. Είναι ιστορικό βάθος. Πάρα πολύ. Εύα! Σου πω κάτι. Αυτό το κίτρινο εκεί, το κίτρινο, θέλω να το δοκιμάσουμε μια στιγμή για τον Ακύλα. Έχω ένα στιχάκι που θέλω να το συμπληρώσουν, γιατί είναι ένα στιχάκι που μπορεί να κάνουν λίγο τραγούδι. Όχι. Από εδώ. Μόνο αυτό το δύστιχο. Γιώχο, τραλαλά. Μας όλοι κλαίουν τα φιλιά με φωνές και με βίλα. Από βορρά ξεκίνονται με δόντια μητερά και σου κινούν με γλώσσες σαν λεπίδι. Βάγνερ, κάνουν από την Ανατολή τη γη από καΐδι. Βάγνερ, μην επικαλείσαι το τσούρμο το γνωστό. Μη βιάζεσαι, δεν καταλαβαίνω τι μου λες. Μην επικαλείσαι το τσούρμο το γνωστό. Μην επικαλείσαι το τσούρμο το γνωστό. Θέλω να σας πω κάτι εδώ, γενικότερο. Γι' αυτό σου έκανα και πιο πριν. Δεν είναι το θέμα τονισμού. Είναι θέμα ότι αυτοί μιλάνε με στίχο. Έχει πολύ μεγάλη διαφορά. Υπάρχει μια φόρμα από πίσω. Δηλαδή έχει ενδιαφέρον αυτό. Γιατί το ρεαλιστικό δεν έχει ενδιαφέρον εκεί. Αυτό το λέει, έχει σημασία. Και ισχύει γενικά για όλους. Πρέπει να έχετε όπου υπάρχει στίχος, να τον έχετε σαν αίσθηση. Μπορεί να σπάσει, μπορεί να κοπεί, αλλά πάντα υπάρχει από πίσω ένας κρυφός ρυθμός. Ιδάλλως γίνεται πεζολογικό εκεί που υπάρχει και στίχο και που μας βγάζει διπλά αδύναμους σε σχέση με αυτό. Δηλαδή δεν καταλαβαίνουμε τι λέει. Βάγνερ, μα τι είναι αυτό που έκπληκτος κοιτάς? Φάουστ,
φτάσει στο μαύρο το σκυλί, τους αυγούς να αλωνίζει. Βάγγελα, δεν του έδωσα σημασία, μα το έχω δει από ώρα. Πνεύματα μυριάδες, ο αέρας τρέφει. Έχεις εντοπίσει γιατί σε συγκινεί ο Φάουστ? Νομίζω πως το πιο ενδιαφέρον είναι ότι δεν μπορώ να σου πω. Και από πολλές πλευρές είναι πιο ενδιαφέρον. Μπορώ να σου πω πάρα πολλά, σου κάνω μια λίστα πραγμάτων. Αλλά δεν μπορώ να σου πω ένα κεντρικό και ευτυχώς από μια πλευρά, γιατί θα έχει τον κίνδυνο να στρέφουμε γύρω από μια ιδέα και όλο το πράγμα να περιγράφει αυτή την ιδέα που με απασχολεί για κάποιο λόγο Α, Β, Γ, που είναι ένα κεντρικό μήνυμα, που δεν υπάρχει ένα κεντρικό μήνυμα. Και αυτό το ενδιαφέρον με αυτό το κείμενο είναι ότι πραγματικά είναι ένας ωκεανός που είναι σαν να ενέχει όλα τα κείμενα. Αυτό συμβαίνει με όλα τα μεγάλα κείμενα. Δεν έχουν όλα τα υπόλοιπα. Όλα. Δηλαδή είναι μια διαρκής έτσι μπάμπουσκα, ας πούμε. Είναι που ενέχει τα πάντα. Δηλαδή όπως θα έλεγα ότι η Οδύσσεια ενέχει το Φάουστ, ο Φάουστ ενέχει την Οδύσσεια. Η σχέση είναι. Συμβαίνει με όλα τα μεγάλα κείμενα αυτό. Και δεν νομίζω ότι μπορεί κανείς σε όλα τα μεγάλα κείμενα να πει. Εγώ δηλαδή τουλάχιστον μπορώ να πω ότι αυτό είναι το θέμα ή αυτό. Δεν είναι αυτό. Είναι τα μεγάλα κείμενα αντιστέκονται σοβαρά, νομίζω κάθε κείμενο ουσιαστικό, όχι μόνο τα μεγάλα, αντιστέκονται σοβαρά στην διατύπωσή τους. Δηλαδή ποιο είναι το θέμα. Αντιλαμβάνεται όλη σου η ύπαρξη ποιο είναι το θέμα, αλλά δεν μπορείς να το πεις. Κορίτσια μες στα άσπρα και κόκκινα χείλη. Φαντάρι, κόκκινα χείλη, άσπρα κορίτσια, κόκκινα κορίτσια, άσπρα χείλη, κορίτσια μες στα άσπρα κόκκινα χείλη, κορίτσια, άσπρα κόκκινα χείλη, κορίτσια, χείλη. Εκτός των τυχών, περιπατητές όλων των ειδών βγαίνουν από τα τείχη. Μερική παραγή. Πού πάτε ρε εκεί? Έτσι. Μερική παραγή. 2 τελείες. Πού πάτε βρε από εκεί? Έτσι. Οι άλλοι. Πέρα από εκεί στο τέτοιο. Ελεύθερα. Έτσι απλώς. Γιατί λέμε όλους τους τίτλους. Εννοείται. Εντάξει. Ωραία. Όλο αυτό είναι ένα τραγουδάκι. Το οποίο εμφανίζεται όπως μιλάει τραλάγιο, χοχό κτλ. Που λένε χλαμάρες. Όλο αυτό το πράγμα χαρακτηρίζεται από ένα τραγούδι το οποίο όσο προχωράει η σκηνή, ακούγεται όλο και πιο μακρινά, μακραίνει μέχρι που μένουν στο τέλος του σκύλου μόνοι του και δεν υπάρχει τίποτα. Είναι σαν μια σχολική γιορτή, που βγαίνουν λένε ένα στιχάκι, ένα ποιηματάκι ή μια μικρή δράση ή τίποτα, ας πούμε, και μετά την οποία υποκλίνονται. Μπορεί με το ίδιο ρούχο να πει και 2-3 πρόσωπα. Μετά πάτε, έχει αλλάζει ένα άλλο πρόσωπο και έρχεται. Το οποίο μπορεί να φοράει το ρούχο ή ακόμη και να το κρατάει. Πολύ ωραία. Και αυτό μπορούμε να δοκιμάσουμε. Καπέλο επίσης. Οτιδήποτε. Σαν να κρατάει ένα καπέλο χωρίς το φοράει. Χωρίς να το κρατάς. Τα χεράκια στον αέρα. Κάπως έτσι. Άμα έχει ρούχο μπορεί να γίνει. Δηλαδή τρέχεις και κάνεις. Πού πάτε από εκείνη τη μεριά? Δεύτερος φοιτητής. Μην βιάζεσαι, έρχονται άλλες 2, ντυμένες με ρούχα κρυφά και λούσα. Πάμε, Λάδι. Πάμε να μείνουμε εδώ και μαζί να κάνουμε παρέα τις μάγισσες. Μια λεπτομέρεια. Ελάτε να το κάνουμε εδώ να το δείτε. Ελάτε κι εσείς μαζί. Ας πούμε ότι εγώ είμαι ο μαζεύεται γύρω τους. Έτσι που... Λοιπόν, όπως είμαστε εδώ κάποια στιγμή, δεν συμβαίνει τίποτα. Όπως είμαστε αυτή τη στιγμή, δεν συμβαίνει τίποτα. Βλέπετε, δεν συμβαίνει τίποτα αυτή τη στιγμή. Τώρα θέλω όπως είμαστε, αυτή η εικόνα να μετατοπιστεί, ας πούμε,
7 βήματα προς εμάς. Πάμε. Στοπ. Δεν θα αλλάζει τίποτα από τη σχέση μας. Αυτό λέω. Μην αλλάζει. Μπορώ να γυρίσω να πάω. Δεν θέλω αυτό. Όπως είμαστε έτσι. Όπως είμαστε. Δηλαδή, όπου κοιτάτε πρέπει να κοιτάτε. Αλλιώς χαλάει. Ό,τι κοιτάγατε. Άλλα 7. 1, 2, 3, 4, 5. Ουρά, ουριό. Τι είναι, όχι, δεν είναι το ουρά. Το ουρά είναι πιο πριν. Ναι, είναι το πιο πριν το χοχό. Είναι εκεί που περιμένετε, κάνει μια πρόποση και περιμένετε αυτό που σας κάνει πρόποση. Θυμάστε? Ναι. Που μετά λέει κάτι για το Χριστό και την Παναγία και γεια σας. Έτσι, αυτό. Να λέει το μεριούλι. Εντάξει. Δηλαδή, όπου και αν έχετε βρεθεί, θέλω μια μετατόπιση, όπως είμαστε το καθένα, όπως έχουμε βρεθεί, θα δώσω ένα σημείο, θα κάνω. Χωρίς να χάσει προσέγγιση, μην χάσετε καθόλου, δεν μπορεί να χαλάσει ο σχηματισμός. Είναι σαν ένα πακέτο, σαν να είμαστε πάνω σε ένα skateboard όλοι μαζί και του λέμε και πάμε εκεί. Ναι, και αν μπορείτε μάλιστα να μην είναι, ας πούμε. Έτσι να είναι όσο μπορεί σαν να γλιστράνε αυτά τα δύο το βηματάκι. Τάκ. Πρέπει όλοι μαζί. Ακριβώς. Τάκ. Τρέχεις. Βιάζει και το χαλάς. Όχι, έπεσα. Α, έπεσες, εντάξει. Εγώ, εικόνα του Θεού, δεν μοιάζω ούτε με σένα, με ποιον τότε. Εγώ, εικόνα του Θεού, δεν μοιάζω ούτε με σένα, με ποιον τότε. Εγώ, εικόνα του Θεού, δεν μοιάζω ούτε με σένα, με ποιον τότε. Με ποιον τότε. Κάτι που ενέχει μέσα την υπονόμευσή του, το δέχομαι πιο πολύ. Κάτι που μου δείχνει, αυτό είναι σαν να είναι ένας υπεραφομοιωμένος μεταμπρέχτ. Χωρίς να δεν είναι Μπρέχτ ακριβώς, αλλά είναι. Και σε αυτού του τύπου το θέατρο η μονάδα μετρήσεως είναι ένα σώμα πεταμένο στη γλώσσα. Όποια και είναι η γλώσσα. Δηλαδή, Φάουστη είναι μια γλώσσα. Έτσι. Ο Δημητριάδης είναι μια άλλη γλώσσα. Ένα σώμα πεταμένο στη γλώσσα. Όχι ο ηθοποιός. Ο ηθοποιός είναι ένας που μπορεί να χειριστεί τη γλώσσα ή τα υλικά. Το σώμα που συζητάμε, δηλαδή το πρόσωπο, δεν μπορεί να τα χειριστεί. Απαραίτητα. Οπότε μοιραία ένα κομμάτι του είναι λίγο ντοκιμαντέρ. Εμείς συλλαμβάνουμε ως θεατές ή ως κάμερα, θέλουμε να πιάσουμε τη στιγμή που αυτός προσπαθεί απεγνωσμένα να επιβιώσει σε αυτό το πέταμα. Με ποιον τότε. Εγώ ούτε με σένα. Εγώ εικόνα του Θεού δεν μοιάζω ούτε με σένα, με ποιον τότε. Με ποιον τότε. Εγώ εικόνα του Θεού δεν μοιάζω ούτε με σένα, με ποιον τότε. Εγώ εικόνα του Θεού δεν μοιάζω ούτε με σένα, με ποιον τότε. Με ποιον τότε. Με ποιον τότε. Ανάφερμα ο μαθητής μου. Στην ευτυχία μου ήρθα να καταστρέψω. Αλλάζουν πολλά πράγματα στη διαδρομή, αλλά ο πυρήνας του πράγματος είναι συνεχώς ίδιος, αισθάνομαι. Απλώς ονοματίζεται στη διαδρομή. Απλώς ονοματίζεται και παίρνει χαρακτηριστικά φυσιογνωμίας, ας πούμε, κάποιες στιγμές. Αλλά αισθάνομαι ότι απλώς στην αρχή είναι πολύ αχνό, ανώνυμο, απροσδιόριστο, πολύ ρευστώδες και όσο προχωράει ονοματίζεται περισσότερο, γίνεται πιο στερεό, γίνεται πιο υλικό. Στην αρχή είναι επικινδύνος ρευστό που αισθάνεσαι ότι κολυμπά σε άμμο κινούμενη. Αλλά δεν αλλάζει στην ουσία του. Δείξε αυτό καλύτερα. Πολύ καλύτερο. Αυτό δεν είναι. Αυτή είναι έχρονο. Είναι λίγο ρε παιδί μου αυτό το πράγμα. Κιλά, το ψάρι τι είναι? Λαβράκι. Τι ψάρι είναι, τι θα κάνω το ψάρι. Θα το δεις τι θα κάνω το ψάρι. Ο Φάος καθαρίζει ψάρι. Ακούγοντας καζαντζίδι. Φάουστ, διαβάζει.
θεολογία. Με επιμέλεια μοναδική. Και να είναι. Τώρα, παρά το ζέλο, μόνος, σαν της οξύχας. Ας πούμε, εδώ έχω κάτι σημειώσει, ας πούμε, για το Φάουστ διαβάζει, Φάουστ, τα έχω σημειώσει εγώ μερικά. Τα ξέρω. Το Φάουστ διαβάζει, το ξέρω. Τα άλλα Φάουστ διαβάζει, αυτά τα έχω. Εντάξει. Βέβαια δεν έχω το δεύτερο Φάουστ διαβάζει, δεν πειράζει. Ναι. Ας το κάνεις τώρα, εσύ μπορεί να μην το θυμάσαι. Τα έχω γραμμένα εγώ σου. Δηλαδή, οπότε θα σου δώσω μετά ένα... Ναι, εντάξει. Ναι, αγόρι μου. Για να είσαι ελεύθερος, κατάλαβες και προσέχω και να είσαι ελεύθερος το κοράκι μου, κατάλαβες. Να μην μπεδεύεις τα κουφάλα. Νομίζω πως δεν θα σκεφτόμουν ποτέ να αποπειραθώ τον Φάουστ αν δεν είχα την Ακύλα. Δεν θα το σκεφτόμουν, γιατί... Ναι. Ναι, δεν μπορείς να πας τη βόλτα στο Αιγαίο χωρίς τυπλοϊκό. Θέλω να πω... Και επειδή αυτό είναι όντως μια απόλυτα λιωμένη σχέση, με όλους τους όρους της απαιτητικότητας, αυτό δεν μειώνει το ένα το άλλο, αλλά είναι μια σχέση χρόνια, δηλαδή είναι που έχει από πίσω της, ας πούμε, επίπεδα που δεν είναι εύκολο να συνεννοούμαστε σε πολλά επίπεδα και κυρίως συνεννοούμαστε σε πράγματα που δεν είναι απαραίτητα του θεάτρου, είναι... Θα έλεγα ότι συναντούμε σε μια βαθιά σχέση με τη λογοτεχνία, τη φιλοσοφία και την πολιτική. Στριμώνει το δενδρώδες ή αγκαθομηλιά ή διαβολόχορτο. Βρωμερό και δηλητηριώδες φυτό με όμορφα λευκά λουλούδια. Αν έχεις πάρει ντατούρα, έστω και επί τόπου, πρέπει να περπατάς. Μπελαντόνα, υδρόβια παστινάκι, πράσιο αγροστόδες, αγριοσέλινο και το εξαιρετικά δηλητηριώδες ακόνητο που προκαλεί φλόγωση στο ελαφρύτερο Άγιο. Όνομα, τι όνομα, όλοι το ίδιο. Οι Ινδιάνοι χρησιμοποιούν την τατούρα για να μεταμορφώνονται σε κάθε λογής πουλιά ή για να οξύνουν την αντίληψη της ουσίας των πραγμάτων. Αυτά τα μάγια μου φέρνουν αηδία. Λες με αυτά να αλλάξω λογική και θα μου βγάλει αυτό το βρώμικο καζάνι ολόκληρα 30 χρόνια από το κορμί. Αλλού γυαλίζει κι αλλού σπιρτηρίζει. Ζωαριδός, φωνάζει ο γιος. Σαν μαστίγιο, σαν μαστίγιο, σαν μαστίγιο. Φα, φα! Τι πάθατε!
κοιτώντας με. Δεν ξέρω ακούσω αυτό το όνομα ξανά. Μην μπουσάρεις. Απάντησες απλά, μην μπουσάρεις. Μεφιστοφελής, πάει καιρός που στα παραμύθια κατοικεί. Έφυγε το κακό. Και μήνα την κακή. Και αυτό το σε χαιρετώ, σε βλέπω, θέλει και αυτό πιο απλά. Ναι, σε χαιρετώ. Σε βλέπω. Σε χαιρετώ. Σε βλέπω. Ή ξέρεις όπως είναι. Ναι. Για το και είμαστε τρία. Σε βλέπω. Σε χαιρετώ. Σε βλέπω. Σατανά, πώς λέει. Σε βλέπω τώρα. Αφέντη Σατανά. Τα ζώα. Ανόητη φίλα, δεν ξέρεις τη χύτρα. Αυτή η χύτρα. Τα ζώα. Ανόητη φύτρα, δεν ξέρει τη χύτρα. Τουφ, πίσω. Μπαμ μια μπαλιά, ψηλά, ας πούμε, επίσης. Ναι, και οι μπαλιές ήταν λίγο ωραία. Είδα χέρια, αλλά πρέπει να είναι πιο δυνατές. Είναι το παιχνίδι, είναι λίγο, τώρα είναι λίγο σαν γκολφ το παιχνίδι. Είναι λίγο σαν γκολφ το παιχνίδι, πολύ ευγενικό είναι. Ξέρεις. Σε μένα, παιδιά, έτσι, όταν απαντάτε στη φύτρα, μην κοιτάτε τον μπαλόνι καθόλου. Του δίνετε μια δυνατά και το λέτε σε μένα, και να το προλαβαίνετε. Εντάξει. Ανόητη φύτρα, δεν ξέρει τη χύτρα. Μπαλόνι. Εντάξει. Έτσι. Πάντα σε μένα το ανόητη φύτρα, δεν ξέρει τη χύτρα. Ωραία. Λες τους συνεργάτες σου, εδώ σε μένα, απευθύνεται εδώ σε μένα. Μπορείς να μου το εξηγήσεις αυτό? Ναι. Θα έλεγα ότι ο πρώτος μεγάλος κωδικός που κρύβεται πίσω από αυτή την οδηγία είναι ότι τα πάντα είναι μία αγγελική ρίση, μία αγγελία. Δηλαδή, τα πάντα είναι μια αφήγηση. Και είναι και μια αφήγηση του δραματικού προσώπου, του δράμα της περσόνα, ας πούμε. Αφηγούμαστε το δράμα της περσόνα. Πάντα, ό,τι να κάνουμε. Ακόμα και στα πιο ταυτιστικά, ταυτιζόμενα ή ταυτιστικά υλικά, ας πούμε. Το δεύτερο είναι ότι όταν απευθύνονται σε μένα, είναι η σχέση και η φράση είναι πιο αντίδραση σε μια σχέση. Άρα πιο πραγματική. Όταν δεν απευθύνονται σε μένα, έχουν έναν κίνδυνο να... Υπάρχει ένα μεγαλύτερο κίνδυνο να παιχτεί. Δηλαδή να χαθούν σε μια σφαίρα έτσι... κάποιες υποτιθέμενης ψευτοταυτίσεως. Αυτό δεν πρέπει. Και το αισθανόμουν. Τι πράγμα αισθανόμουν? Και το σώμα και δεν το βρισκόμουν μέσα σε αυτό το σώμα. Έτσι. Και το αισθανόμουν αυτό. Αυτό είναι. Περίμενε. Μην πας να πεις. Μην πας να πεις. Δεν με προσέχετε. Αλλιώς δεν καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Αν δεν με καταλάβετε, δεν θα καταλάβετε. Άρα δεν θα το πείτε. Έχει σημασία να εννοήσετε τι εννοεί. Και το αισθανόμουν, λέει, αυτό. Γράψτε τη λέξη αυτό, είναι αντίκρισμα. Σε παρένθεση δίπλα. Και το αισθανόμουν, λέει, αυτό. Ποιο? Αυτό που είπα πριν. Λέει. Όπως ποτέ δεν είχα αισθανθεί το σώμα μου. Όπως ποτέ δεν είχα αισθανθεί το δικό μου. Το λέει. Πάμε. Βρισκόμουν μέσα σε αυτό το σώμα και το αισθανόμουν αυτό. Όπως ποτέ δεν είχα αισθανθεί το σώμα. Όχι. Ξανά. Βρισκόμουν μέσα. Θέλει μια ανάσα καταρχήν πριν το μέσα. Βρισκόμουν μέσα σε αυτό το σώμα. Και παύλα. Και το αισθανόμουν αυτό. Μετά το σώμα, βρισκόμουν μέσα σε αυτό το σώμα. Παύλα. Και το αισθανόμουν αυτό. Μια ανάσα πριν το μέσα. Βάλει μια μπάρα πριν το μέσα. Βάλει μια μπάρα πριν τον... Μια κάθετη γραμμή πριν το μέσα. Μέσα σε αυτό το σώμα. Και το αισθανόμουν αυτό. Όχι. Τα παίζεις, δεν μου τα λες. Τι έκανες, τι έγινε. Βρισκόμουν. Όχι, βάζεις άχνα και τρομάζω. Δεν είναι αυτό. Μπάρα είναι μπάρα. Είναι μία ανάσα. Δεν είπα το παίζω. Ναι.
Ναι. Βρισκόμουν μέσα σε αυτό το σώμα. Τέλεια. Τελείωσα. Βρισκόμουν, λέει. Πού βρισκόσαι, παιδάκι μου? Βρισκόμουν, λέει, μέσα σε αυτό το σώμα. Βρισκόμουν. Πού? Μη βάζεις τα άχνα. Βρισκόμουν μέσα σε αυτό το σώμα. Μάλιστα. Και το αισθανόμουν αυτό. Όχι, τελείωσα. Και το αισθανόμουν αυτό. Και το αισθανόμουν αυτό. Μπράβο. Όπως ποτέ δεν είχα αισθανθεί το σώμα. Όπως ποτέ δεν είχα αισθανθεί το σώμα μου. Όπως ποτέ δεν είχα αισθανθεί το σώμα. Αυτό είναι. Η υποκριτική δεν είναι τίποτα άλλο από μια βαθιά εννόηση. Είναι μια βαθιά εννόηση που μετά αντιδράται το θέμα αλφαγιώτα σε συνθήκες, σε στιγμές. Συνήθως παίζουμε ότι δεν καταλαβαίνουμε. Και αυτό είναι. Ή παίζουμε ένα σχήμα, ή παίζουμε κάτι που στο κεφάλι μας. Αυτό πρέπει να φεύγουμε από τη μέση. Γιατί θαμπώνουν καταρχήν και τη σχέση και το κείμενο. Θαμπώνουν το κείμενο καταρχήν. Επίσης, πολύ, αν μιλήσει κανείς με όρους κειμένου, που δεν είναι αυτό το θέμα μας μόνο. Έτσι, ακόμα και αν είναι κείμενο τεράστιο, μεγάλο κείμενο όπως είναι το Φάουστ, ας πούμε, μεγάλη σημασία, θαμπώνει το νόημα των πραγμάτων. Θαμπώνει με το παίξιμο. Ίσως να μην καταλαβαίνω τότε. Αυτό βέβαια είναι μια διαδικασία που είναι. Που τροφοδοτείται από πολλά πράγματα. Δηλαδή, ας πούμε, στο παίξιμο οδηγεί αυτό που είπα πριν, μια έλλειψη εννόησης. Στο παίξιμο οδηγεί ένας πανικός. Στο παίξιμο οδηγεί ένα χάσιμο της συγκέντρωσης. Δηλαδή, το αναγκαστικό ηθοποιού είναι να παίξει. Άλλη μια φορά. Τα ζώα. Πάρε το στέμα με υδρότα και αίμα για να το βρέξεις. Το στέμα κοιτάμε. Πώς? Το στέμα κοιτάμε. Τι κάνουμε? Το στέμα κοιτάμε. Τι? Το στέμα κοιτάμε. Τι κάνουμε? Το στέμα κοιτάμε. Γιατί δεν μου το λέτε σε μένα? Τι? Το στέμα κοιτάμε. Μπράβο. Το στέμα κοιτάμε. Τίποτα άλλο. Αυτό λέει. Γιατί δεν το καταλαβαίνω. Κάτι φρενάρεται και δεν το καταλαβαίνω. Άλλη μια φορά. Τα ζώα. Τα ζώα. 2 τελείες. Τα ζώα. Πάρε το στέμα με υδρότα και αίμα για να το βρέξεις. Το στέμα κοιτάμε. Τρίψανε τα πρόσωπα και τα χέρια τους με μία λευκή αληφή. Τη μουσόμ. Δεν είναι δεδομένο. Με μία λευκή αληφή. Τώρα, τι αληφή ήταν, ψάχτε βρέστε. Εγώ δεν ξέρω, αυτό είδα. Μπορεί να ήταν ιδέα. Μπορεί να μην ήταν ιδέα. Πάντως ήταν λευκή αληφή. Έτσι, δεν είναι δεδομένο. Λέτε τι συνέβη, είναι μαρτυρία δικαστηρίου αυτό. Τρίψανε τα πρόσωπα και τα χέρια τους με μία λευκή αληφή. Έτσι. Τη μουσόμ. Ναι. Ταξιδεύαμε γυμνές και προχωρούσαμε στον αέρα. Πώς παίζεται αυτό? Το λέω για να καταλάβετε τι θα πει το ανέκδοτο του παίξήματος. Είναι μετάδοση νοήματος. Όταν είστε ακριβείς στο νόημα, αυτό ο άλλος το ονομάζει παίξιμο. Αλλά θέλει ακρίβεια σε αυτό. Εδώ βλέπεις αλλάζει πρόσωπα. Υπάρχει το τρίτο ενικό που είναι ο αντικειμενικός λόγος και μετά η μαρτυρία αυτής όπως την βρήκανε, κάπου καταχωρημένη στο ημερολόγιό της. Και την εκθέτει. Όχι έτσι. Πιάνε και πέτα. Κανονικά. Έτσι, παίρνεις. Μακαρόνι. Τα, έτσι. Τα. Όχι σαν αγιασμός ανάποδος. Πάμε. Φτηνός ο ρυθμός, για αυτήν είναι η μελωδία. Οι Ινδιάνοι χρησιμοποιούν την τατούρα για να μεταμορφώνονται σε κάθε... Όχι, λέει, οι Ινδιάνοι χρησιμοποιούν την τατούρα για να μεταμορφώνονται σε κάθε λογή σπουλιά. Καταλαβαίνεις τι κάνω εγώ? Την τελεία δεν δίνει στέρεο από το νόημα, αλλά συνδέω αμέσως, δεν περιμένω. Δεν είναι άλλη πρόταση. Οι Ινδιάνοι χρησιμοποιούν την τατούρα για να μεταμορφώνονται σε... Όχι, τελεία το λες κόμμα εσύ. Άκουσε, μην φοβηθείς την τελεία, σου να λέω. Θα συνδεθεί. Λέει, οι Ινδιάνοι χρησιμοποιούν την τατούρα για να μεταμορφώνονται σε κάθε λογή πουλιά, ενώ βάζεις απόλυτη τελεία, συνεχίζει η πρόταση. Αυτό είναι κάτι που δεν το ξέρετε. Οι ηθοποιοί δεν το ξέρετε, πολύ σπάνια. Άμα βάλω τελεία, πρέπει να τελειώσει να πάω βόλτα. Κατά δεύτερον, θέλω να σου πω, συνεχίζει την πρόταση. Μη σας τρομάζει η τελεία. Την τατούρα σε κάθε λογή πουλιά. Αυτό. Η φράση αυτό ότι βάζω τελεία και συνεχίζω
μοιάζει αλόκοτο στον ηθοποιό. Μοιάζει περίεργη. Το κάνουμε συνεχώς στη ζωή, αλλά δεν το αντιλαμβανόμαστε. Και αυτό έχει πολλές συνέπειες, έχει πολλές συνεπαγωγές. Η κυριότερη συνεπαγωγή, ας πούμε, είναι ότι το νόημα γίνεται πιο πλούσιο και πιο ευνίδιο. Μα την κόμμα την αναγνωρίζω. Όταν μου κάνεις κόμμα, ξέρω ότι θα συνεχίσεις κάπως μετά. Εγώ δεν θέλω να το κάνω αυτό. Και δεν έχει ενδιαφέρον. Και δεν έχει ενδιαφέρον και σε ένα άλλο επίσης επίπεδο, το ότι όταν κάνω τελεία, η επόμενη φράση με ευνηδιάζει. Τον ηθοποιό καταρχήν. Άρα και τον ακροατή, τον θεατή. Η επόμενη φράση, ως νέος συνειρμός, ο οποίος εισβάλλει βίος από το παράθυρο, αντιδρά στην προηγούμενη φράση που ολοκληρώθηκε. Εκουράνει η ψαλμή, το δάκρυ αναβρίζει. Σας ακούω. Σας ακούω. Επουράνει η ψαλμή, το δάκρυ αναβρίζει. Σας ακούω. Και η γη πάλι κοντά της με κερδίζει. Και η γη πάλι κοντά της με κερδίζει. Και η γη πάλι κοντά της με κερδίζει. Η μάγισσα παρακολουθεί με οργή και τρόμο. Έτσι, από εκεί που είσαι, πολύ μαλακά. Με το που μένω ακίνητη δηλαδή. Με το που θα πεις τη φράση. Ναι. Ναι. Τη φράση θα την πεις όταν αυτή πάει, όχι μόλις σηκωθεί. Όταν σηκωθεί η ρούλα, όταν κάνει το σαματά, όταν ρίχνει καρέκλα. Μπράβο, ναι, ακριβώς. Ποιος με καλεί? Απεσιοπτασία. Ωραία. Εσύ με κάλεσες να έρθω. Ζήτησες στη σφαίρα σου να πω. Και τώρα? Δεν θέλω τέτοια παρουσία. Πού είναι το στήθος που χωρούσε όλη την πλάση και ζητούσε στο πνευμάτων το επίπεδο να φτάσει? Πού είναι ο φάλος? Τούτο το στερνό ποτό, ας είναι στο πρωινό, ως ίστατο χέρε θερμά αφιερωμένο. Χριστός Ανέστη, χαράς Ευαγγέλια για μας τους θνητούς. Ήρθε η συντέλεια. Ατάκα μιλάς, ατάκα. Μπράβο. Μια ιδιάζουσα δυσκολία που με ενδιαφέρει πάντοτε, το να μην συμβαίνει ένα πράγμα της σκηνής. Που συνηθίζεται πολύ στο θέατρο, βέβαια. Ξέρεις. Καθαρότητα το. Ναι. Γιατί όμως επιμένεις αυτό? Λες, μ' αρέσει πολύ. Γιατί, πρώτον, δεν το βρίσκω δημοκρατικό. Ο καθένας μπορεί να κοιτάει ό,τι θέλει. Δεύτερον, γιατί κανένα νόημα δεν πιστεύω ότι είναι καθαρό, ότι είναι ένα, ότι είναι μόνο του, ας πούμε. Όταν είναι μόνο, δεν το πολύ πιστεύω κάτι τέτοιο. Βέβαια, αυτό έχει δυσκολίες, ας πούμε, οπωσδήποτε. Μεγάλες και μπορεί να μην το καταφέρνεις, αλλά νομίζω μου αρέσει να προσπαθεί κανείς προς αυτή την κατεύθυνση. Τρίτον, γιατί ο τρόπος που πολλαπλασιάζονται τα επιμέρους νοήματα και σε σκηνές που είναι, σε στιγμές που είναι, σε επεισόδια που είναι σύνθετα όπως είναι αυτό, ας πούμε, με ενδιαφέρει πιο πολύ. Είναι, γιατί με έναν τρόπο το τελικό μοντάζ το κάνει ο θεατής. Σήμερα στη σκηνική πράξη υπάρχει ανάγκη χώρου στη σιωπηλή δράση. Εάν στον υπάρχοντα όγκο κειμένου, που μπορώ να αφαιρέσω πράγματα γιατί αρκετά λέγονται με άλλον τρόπο, δεν είναι ότι επαναλαμβάνονται απαραίτητα, ας πούμε, αλλά είναι σωστό ότι επιμένει σε κάποια μέρη με μια αιμονή ο Γκιώτη και καλά κάνει. Υπάρχουν πράγματα τα οποία θέλουν να επιτρέψουν χώρο σε δράσεις, στη σιωπή μιας δράσεως, που παλιότερα δεν υπήρχε τόσο πολύ.
αυτή τη δυνατότητα ή αυτό το δικαίωμα. Ο λόγος ονόμαζε και περιέγραφε τα πάντα. Σήμερα που έχει προχωρήσει και η σκέψη αλλά και η εμπειρία η αισθητική, μπορεί κανείς να είναι λίγο πιο ελλειπτικός σε σχέση με τον λόγο, κρατώντας αυτά τα οποία θεωρεί κρίσιμα. Υπάρχει ένας ποιητικός ιστός, ο οποίος κρατιέται με μεγάλη λεπτομέρεια, θα μπορούσε να έχει ακόμη περισσότερα. Δεν ξέρω αν θα μπορούσε να έχει λιγότερα. Ακόμα δεν είμαι όριμος γι' αυτό. Σαφώς θα μπορούσε θεωρητικά. Αλλά κυρίως είναι για να δοθεί χώρος, παρόλο αυτόν τον όγκο του κειμένου, και στη σιωπή. 1, 2, δοκιμή, δεύτερη δοκιμή, παίρνει, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, δοκιμή, recording. Ναι, χωρίς να κλείσεις. Ωραία. Εντάξει, θυμάσαι περίπου. Και τούτο το στερνό ποτό ας είναι στο πρωινό, ως ίστατο χέρε, θερμά αφιερωμένο. Ως ίστατο χέρε, θερμά αφιερωμένο. Το φως, το κρύβει, το φεγγάρι, το λιχνάρι, σβήνει, αχνίζει, φυσά. Φως, ρήμος κατεβαίνει από το φόρο και μ' αγκαλιάζει. Σε νιώθω γύρω μου πνεύμα της ηγεσίας μου. Σε νιώθω γύρω μου πνεύμα της ηγεσίας μου. Εγώ η κόρα του Θεού δεν μοιάζω ούτε με σένα, με ποιον τότε, με ποιον τότε. Εγώ η κόρα του Θεού δεν μοιάζω ούτε με σένα, με ποιον τότε. Εγώ η κόρα του Θεού δεν μοιάζω ούτε με σένα, με ποιον τότε, με ποιον τότε. Εγώ η κόρα, ανάθεμα ο μαθητής μου. Την ευτυχία μου ήθελα να καταστρέψει τόσα οράματα χαμένα πάνω. Όλη η αγωνία είναι αυτή. Να μπορέσει να είναι μουσική. Να έρθει δηλαδή στο επίπεδο της μουσικής ακρίβειας. Αυτή είναι όλη η αγωνία. Και αυτό, για μένα. Από εκεί πέρα, όταν έρθει αυτό εκεί, να μπορώ να πω δηλαδή αυτό είναι. Πάρτε το. Και ο καθένας εξεδεύει όπως μπορεί εκεί μέσα, ας πούμε. Δηλαδή, σε σχέση με αυτό που μου ανέφερες, εμένα αυτή είναι η αγωνία μου. Τώρα, πώς θα ταξιδέψει, ποιος θα ταξιδέψει, σε ποιο βαθμό κλπ. Δεν μπορώ να το ξέρω. Το θέμα είναι να είναι έτσι ακριβές ώστε να έχει δηλαδή αυτό που λέμε την αιχμηρή πλώρη των καραβιών, ώστε να μπορεί να διασχίζει αυτό που πρέπει να διασχίσει και να πούμε ότι αυτή είναι η ακριβιά του. Αυτό είναι. Όμως όπου να είναι θα διαλυθεί η συντροφιά, θα τελειώσει των σωμάτων η ιστορία. Τώρα βλέπω ποιο σκοπό υπηρετείς. Με τα μεγάλα δεν μπορείς να μετρηθείς και στα μικρά επιζητείς κάποια επιτυχία. Σωστά, βεβαίως. Δεν χρειαζόμαστε προετοιμασία. Θα μπούμε αμέσως στην ουσία. Πνεύματα. Η μαύρη θόλη, χαθείτε εκεί πέρα. Το πιο γλυκό, γαλάζιο, φιλικό, να μπει στον εθέρα. Γιώργο, μπορείς να την δώσεις στο χέρι σου, πιο πολύ. Εκεί. Δηλαδή έτσι να... Με συγχωρείς. Την έχεις έτσι, Ωραία. Θες να βάλουμε το άλλο χέρι, να βάλεις το... Είναι μια αγκαλιά, ή μπορείς και αυτό να κάνεις άμα θέλεις. Μπροστά, να μακρύ το χέρι σου και περπατάτε. Έτσι. Γιατί αν την πας εσύ εκεί δεν μπορεί να μπει. Μπροστά της. Και χαμηλά. Ατεντωμένο το χέρι, Εσύ στο ρυθμό μου. Ναι. Ταμ. Με το δεξί είμαστε, εντάξει. Ταραμ, ταμ, ταμ.
Ταμ, ταμ, ταμ. Αθωότητα και ιερή αφέλεια. Γιατί την αξία σου ποτέ δεν την αναγνωρίζεις. Αυτά τα δώρα. Σκεφτείτε με μια στιγμούλα μόνο τώρα και σκέψη μου για σας τα γρυπτά. Αφήστε. Δεν είναι χέρι αυτό για φίλημα. Είναι κατσιασμένο και σκληρό. Το σπίτι μας μικρό είναι δυστυχώς. Μα θέλει φροντίδα διαρκώς. Μαγειρεύω, πλένω, ράβω. Την αφοσίωση οδλαβική. Τη μητέρα μου για να προλάβω. Ο πατέρας άφησε μια μικρή κοινωνιά, σπίτι και χωράφι. Πιο μπροστά το χέρι του Γιώργου, πιο έξω το χέρι. Ο αδελφός μου είναι φαντάρος. Τεντωμένο το χέρι του. Μου την πήρε ο χάρος. Μα δεν κάνατε δεσμό που να τρέχει. Τεντωμένο χέρι, Γιώργο, τεντωμένο χέρι. Τεντωμένο χέρι. Την καρδιά σας δεν Τι θα πετάς. Σε καμιά την καρδιά σας δεν έχετε χαρίσει. Μα τι άθεση. Δεν νιώσατε ποτέ σας τελικά. Όπου κι αν πήγα με δεχτήκαν φιλικά. Θέλω να πω, δεν είχατε κανένα σοβαρό δεσμό. Με τις γυναίκες μένεις εύκολα σε πειρασμό. Έχει προβλήματα ακρίβειας. Δεν έχει ακρίβεια και αν δεν έχει ακρίβεια δεν έχει ρυθμό. Θα ξανακάνουμε πάλι το πρώτο μέρος, οπωσδήποτε, για να θα σας πω τι παρατήρησα κτλ. Γιατί δεν έχει ακρίβειες σε αυτά που χρειάζεται. Η έννοια του ρυθμού που λέμε είναι μηχανισμοί βαθύτατοι και συλλογικοί. Όταν ακουμπήσει σε μένα στο ρυθμό, θα ακουμπήσει και σε έναν άλλον. Μπορεί να μην το πάρει μαζί του λοιπά ή να μην το αρέσει, να το αρέσει αυτό ή να το ξέρει. Αλλά επειδή είμαι σίγουρος ότι ο κάθε θεατής έχει σίγουρα κάτι να πάρει με αυτή την παράσταση, να βάλει στην τσέπη του κάτι. Και γι' αυτό θέλω να έχει η ακρίβεια, είναι η ακρίβεια που για την οποία συζητάω, που είναι και στην αποτέλεσμα ρυθμική ακρίβεια, είναι η δίωδος που μετατρέπει όλο αυτό το νόημα σε μια μορφή ύπουλης μουσικής που μπορεί να τον φτάσει. Μαργαρίτα, πιστεύεις στο Θεό? Πιστεύεις? Πιστεύεις στο Θεό? Πιστεύεις στο Θεό? Πώς να πεις, πιστεύω στο Θεό. Δεν πιστεύεις δηλαδή? Μη με παρεξηγείς, αθώο μου. Φώτα, τι αυτά είναι? Ναι, δεν μας κάνουν αυτά μόνο. Θα τα δούμε και μετά. Άστο. Ποια είναι αυτή που πουθενά δεν έχει τέλος? Ποια είναι αυτή? Είναι. Ποια? Δεν είναι ωραίο φως αυτό, Γιάννη, πολύ. Δεν θέλει φάτσα φως, όχι. Ναι, αυτό το φάτσα φως, δεν θέλει φως. Η Λίλιθ. Είναι. Ποια? Η Λίλιθ. Είναι. Η Λίλιθ. Είναι. Μεγάλο βήμα, Ηλέκτρα. Η άλλη από πίσω της, όχι δίπλα της. Έλενα, πιο πίσω. Η Λίλιθ. Είναι. Υπάρχουν κάποιες στιγμές, χθες είχαμε μπει στα φώτα. Μου έλειπε η πρόβα. Ήθελα να δω. Δηλαδή ήθελα να τη χαζέψω σαν θεατής. Ακόμα δεν μπορώ, γιατί έχει πάρα πολλά προβλήματα. Δηλαδή έχει πολλές να ρυθμιστούν. Και υπάρχουν πράγματα που στιγμές που μου αρέσουν να τα βλέπω. Ξέρεις. Και γι' αυτό φωνάζω και θυμώνω, γιατί δεν μου είναι έτοιμη ώστε να με κάνουν θεατή πιο γρήγορα, κατάλαβες. Θέλω να γίνω θεατής γρήγορα. Έχω μια υπομονησία να γίνω θεατής. Αλλά για να γίνω θεατής, εγώ πρέπει να. Αυτά με κάνουν θεατή. Μόλις αυτά οι συνέσεις, εγώ μοιραία με τσουλάνε του θεατή. Όταν κάτι δεν ρυθμίζεται, ξεχνάω το θεατή και αρχίζει. Αυτή είναι η πάλι μου αυτή τη στιγμή, αυτές τις μέρες τώρα. Ας πούμε. Αλλά υπάρχουν πράγματα που μου αρέσει να τα βλέπω. Πώς πω. Όταν είναι σωστά, μου αρέσει να τα βλέπω. Λες, αχ, κάτι είναι εδώ. Κάτι. Με ήχους κυμάτων, αστέρας, διάτων, μακριά να τους πάρει. Όνειρα γλυκά. Σύντομα θα γυρίσω. Παναγία μου, είναι τόσο δύσκολο. Τόσο δύσκολο τεχνικά.
Για να είναι, δηλαδή, να καταφέρει να είναι μουσική. Όχι αυτή τη μουσική που ακούμε. Ζυμαρό, έτσι, με τις μπιτούλες θα πας. Μπιτούλες, μην βγάζεις παπούτσια, αλλά με τις μπιτούλες σου. Γρήγορο και για πάμε να το δω λίγο. Πήρε με το μικρόφωνο. Όχι, πάμε. Όχι, δεν θέλει πολύ μικρά βηματάκια. Ταπ. Γρήγορο, βιαστικό, κανονικά, απλώς είναι στις μπιτούλες, στα πέλματα. Και πιο γρήγορο. Στις μύτες, καθόλου φτέρνα. Πάμε λίγο. Ναι. Πιο μικρά βηματάκια, λίγο πιο μικρά. Για να μην ακουστείς κιόλας. Για πάμε. Πάμε. Όχι τόσο κοντινά. Κάνε άλλη μία. Όχι, πιο μικρά, πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα. Μην κάνεις θόρυβο. Σ' ακούω που τα σέρνεις, μην τα σέρνεις. Πιο μικρά, πιο γρήγορα. Έτσι, μπράβο. Για πάμε. Μπράβο, πήγαινε μέχρι τη θεουσούλα σου, γρήγορα, πιο μικρά βηματάκια, πιο μικρά για να μην ακούγονται, πιο μικρά για να μην ακούγονται. Τάκ, και κάθεσαι. Διαλέγετε ένα τραγούδι ο καθένας μόνος του. Και το τραγουδάτε εδώ με κλειστό στόμα. Ας πούμε. Σαν τον ψάλτη, που σφέρουμε. Ήδη εμένα μου έβγαλε. Δηλαδή βγάζει φλεβάτα. Δηλαδή για λίγη ώρα τραγουδάτε ένα τραγουδάκι που διαλέγετε με κλειστό στόμα με όλη τη λεπτομέρειά του την τραγουδιστική όμως. Δεν θέλει δυνατά. Αυτό που ονομάζεις χρόνο περασμένο, με 7 σφραγίδες είναι σφραγισμένο. Και αυτό που λες της εποχής το πνεύμα είναι το πνεύμα των ισχυρών που καθρεφτίζει τα σημεία των καιρών. Ναι. Αυτό είναι δυστυχώς η τραγωδία. Μα το πνεύμα των ανθρώπων, την καρδιά τους. Ποιος λέει τα πράγματα με το όνομά τους? Οι λίγοι, εδώ ίσως η κινησία, ή λίγο κίνηση και εδώ. Είναι αυτό που θα πεις στο τέλος να πάρει κοιμηθείς? Ναι. Εδώ. Κίνηση εδώ, Ναι, οι λίγοι που κάνανε, λέει, αυτό. Ναι. Έχουν. Και που δεν το φύλαξαν μέσα στις καρδιάς στα βάθη. Αλλά θέλησαν. Και ο κόσμος, λέει, να τα μάθει. Εξορίστηκαν, αγόρι μου, λέει, ή έχουν σταυρωθεί. Πρέπει να κάνουμε ένα 5 λεπτό κάτι να μου. Κάτι. Θα κάνουμε, εγώ. Θα κάνω, τι θα αφήσω έτσι. Θα κάνω, θα δω λίγο το βίντεο που πρέπει να δω. Και τους φωτισμούς που κάνουμε και μετά δω μαζί μας τα ωραία μας, τα τέτοια. Ένα λογίδριο. Ναι. Ένα λογίδριο, έτσι να σε ακούσω λίγο να μην πες τότε. Είσαι κουφάλα. Με έκανες να περπατάω έτσι. Πού, πότε? Σε ποιο σημείο ήταν αυτό, Γκάμπο? Το βλέπω, μες στο βράδυ. Αγαπημένοι, να περάσετε καλά, παρακαλώ. Ηλεκτρά. Ελένα, να περάσετε καλά, θέλει.
Αγαπημένες, θα σας ζητήσω να κάτσετε κάπου αλλού. Συγγνώμη, Μα τι λάθος. Έχεις πειράζω. Όχι. Αυτή είναι η κλάση. Στη φέξη, στη χάση. Κυλάει και πάει. Γυαλί προπαντό. Γρήγορα σπάει. Και κούφια εντός. Ωραίο είναι αυτό. Αλλού γυαλίζει φλόξ, αλλού σπιθυρίζει ένα λάμδανο. 500 χρόνια μετά. Ποιο αληθώς, φωνάζει ο γιος. Πλάση τριγύρω με χρώμα στολή σου. Με κρασί μυρωμένο οι λίμνες γεμίζουν. Κοιμάται και από χορουθία στο αυτί μελωδία. Θα κρατήσεις εσύ τον σατανά. Σώστε τον με οράματα τρεπνά. Αέρα. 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 Φως. Αέρος. Γειτόνισα το μυρωδικό σου. Γειτόνισα, γειτόνισα το μυρωδικό σου. Πες μου, πώς αισθάνεσαι? Τώρα έχω γωνίες πολύ και γενικές και μικρές. Από πού θα δω την παράσταση, πώς θα κρατάω σημειώσεις και σε αυτό το ένα. Δεύτερον, είναι πολύ δύσκολο να πώς αισθάνομαι. Δεν μπορείς να... Έχει μια αδαιμονία για αυτή τη συνάντηση, για συνάντηση πρόκειται. Το κρίσιμο είναι ραντεβού που λένε. Λοιπόν, και θέλω να δω πώς θα αντιδράσουν τα παιδιά στο κρίσιμο ραντεβού, τι θα επηρεάσει και θέλω να είμαι παρόν ώστε να δω τους επηρεασμούς και να δω σε τι μπορώ να παρέμβω και σε τι μπορώ να δεν μπορώ. Πώς μπορεί να παρέμβεις? Πολύ λίγο. Πολύ κάποια μικροπράγματα, λεπτά πράγματα. Είναι η φάση που φεύγει από τα χέρια σου? Όχι ακόμα. Σε λίγο. Μια επίσκεψη στα αντικείμενα είναι επίσκεψη στην παράσταση, απολύτως. Αυτό είναι, πραγματικά είναι ένα μαγικό τραπέζι. Με την έννοια ότι το κάθε τι
εκρήγνεται και φουσκώνει σε μια στιγμή που χωρίς αυτό δεν υπάρχει. Δηλαδή αυτή η στιγμή, η οποία είναι αφηρημένη και αυτή δεν υπάρχει, υπερίπτωται στο πουθενά αυτή τη στιγμή, μόνο το αντικείμενο την πραγματοποιεί. Το συγκεκριμένο αντικείμενο με τη συγκεκριμένη κατάσταση. Δες τώρα αυτό. Είναι αυτό που θα πιάσει κάποια στιγμή ο Φάουστ, θα το βγάλει, θα δοκιμάσει τη γεύση, θα πει γραφή της. Αυτό είναι στην κουλίνη της μάγισσας. Πρέπει να σου κάνουν μια ξενάγηση σε αυτό το τραπέζι. Εδώ, ας πούμε, υπάρχει αίμα. Εδώ υπάρχει ντατούρα. Κανονική, πραγματική. Όχι fake, όχι σκηνογραφίες και τέτοια. Δεν να τη φας, πας. Πρέπει να αρχίσεις να περπατάς που λέει αυτή, αυτό είναι. Πρέπει αμέσως να περπατήσεις. Δεν ξέρω τι έχει κάνει ο Γκιότε σχέση με αυτά τα. Αν το τα ξέρει, μερικά τα ξέρει. Αυτό είναι το δωμάτιο της Μαργαρίτας. Αυτό που ο Φάουστ. Δεν το πιάσω εγώ τώρα, γιατί πρέπει να το πιάσει αυτός πρώτος. Είναι δύο κλίμακες εδώ πάνω. Είναι... Και ο Φάουστ στήριζε σε μεγάλο βαθμό στην ύπαρξη δύο οξύτατα διαφορετικών κλιμάκων. Θα έλεγα τριών με μια έννοια. Γιατί η μία είναι η κλίμακα της οθόνης, η άλλη είναι η κλίμακα του πραγματικού και αυτή είναι η μικροκλίμακα. Γίνεται η μέγα κλίμακα μέσα από την προβολή. Υπάρχει μια από τις τρεις κλίμακες στην οποία καταλήγεις. Όχι, γιατί νομίζω πως ο άνθρωπος δεν μπορεί να καταλήξει. Και σε έναν βαθμό αυτό είναι ο Φάουστ. Δηλαδή είναι αυτό το βίο ανεβοκατέβασμα στις κλίμακες και οι οποίες, ξέρεις, τώρα έκανα το χέρι μου έτσι και στην ουσία αναπαριστώ την κατακόρυφο κλίμακα. Σε ακόμα και στο Φάουστ, στα δομικά του στοιχεία είναι ο Θεός εδώ, ο κόλλας είναι κάτω και αυτός κάπου ενδιάμεσα ανεβοκατεβαίνει. Δηλαδή κατά σύμπτωση είναι και σωστό από πλευράς δραματολογικής αυτό που συζητάμε. Να περάσετε καλά εσείς. Εσύ να περάσεις ακόμη καλύτερα. Θα κάνω ό,τι μπορώ. Θα προσπαθήσω, δηλαδή αυτό είναι το θέμα, να περάσω καλά. Μερικές στιγμές περνάω, αλλά... Δύσκολο είναι αυτό όμως. Καλή επιτυχία. Φάουστ, διαβάζει. Ούτε και πιστεύω πως έχω γνώσεις να διδάξω τους ανθρώπους προς το καλύτερο, να αλλάξουν. Δεν έχω χρήματα, περιουσία, τόκους. Ούτε σκυλί δεν θα ήθελε έτσι άθλια να ζήσει. Γι' αυτό και στη μαγεία έχω τώρα εντρυφήσει. Μήπως τα πνεύματα δεχτούν να με φωτίσουν για να εμβαθύνω του κόσμου την υφή. Να μου έκανες ολόγιο μου φεγγάρι για ίστατη φορά τη χάρη. Θέλω να μου φέρεις την κόρη την ωραία. Ποια? Αυτή που περνάει τώρα. Εκείνη. Εκεί πέρα. Μόλις γύρισε από τον ιερέα, ούτε μία αμαρτία δεν της βρήκε ο καημένος. Αυτήν με τη δύναμή μου δεν τη φτάνω. Αν το πλάσμα που έτυχε να συναντήσω απόψε κιόλας στην αγκαλιά μου δεν κρατήσω, ως τα μεσάνυχτα εμείς θα έχουμε γίνει παρελθόν. Σκέψου τις τόσες συμπληγάδες. Θέλω τουλάχιστον 2 εβδομάδες
την υπόθεση δεόντως να ερευνήσω. Αν είχα έστω και ένα 7ωρο δικό μου, δεν θα ήθελα το σατανά για σύντροφό μου, την κόρη για να αποκαλύψω. Το στιθό δεσμό τη σφαίρα μου να μυρίσω. Μια καλτσοδέτα, τον πόθο μου να σβήσω. Για μένα είναι η καλύτερη φορά που μου κάνει. Το πρώτο μέρος, δηλαδή ήτανε... Μ' άρεσε πάρα πολύ. Ξέρεις, ναι, δεν έχει φύγει κανένας. Έγινε απλώς ένα θέμα με τον καπλό γιατί δεν είχα ανοίξει το εξαιρισμό σήμερα και ήρθε μέχρι τη μέση της αίθουσας. Ο καπλός, έχω ένα θέμα με τον καπλό, με κυνηγάει. Ναι, αλλά είναι πολύ καλό. Μ' αρέσει πάρα πολύ μέχρι στιγμής. Δηλαδή μ' αρέσει, με όλο το άγχος που δεν μπορώ να το χαρώ πάρα πολύ, αλλά τα παιδιά είναι ακριβή, έχουν ακρίβεια, έχουν αυτό, βγαίνει το χιούμορ του, ξέρεις, έχει πράγματα που είναι κατά τη γνώμη μου τώρα, έτσι, αυτό, αλλά δυστυχώς η δική μου είναι μετράει αυτή τη στιγμή. Θέλω να πω για να... Γιατί δυστυχώς? Όχι, λέω με την έννοια ότι ξέρεις, μπορεί ο άλλος να πει, δεν ξέρω εγώ τι, αλλά αυτή τη στιγμή είναι αυτό που συζητάγαμε κάποια στιγμή. Το να έρθει εκεί που νομίζω ότι αυτό είναι, ας πούμε. Καλά, έχει ακόμα και άλλα πράγματα που θέλουν να μαζευτούν, κάποια τέτοια, αλλά και μου αρέσει πάρα πολύ η έναρξη. Έχει ενδιαφέρον στο δεύτερο μέρος ξεκινάει και ο κόσμος έχει ψηλά πρεμιέρα, είναι λίγο τραλαλά, είναι έξω το ποτό, υπάρχει στο net, έχουν μέσα, πάνε να κάτσουν και ξαφνικά περνάει ένας άνθρωπος ολόγυμνος. Δηλαδή τι σοκαριστικό γι' αυτό. Είναι αποκαλυπτικό στο αυτονόητό του ταυτόχρονα. Αυτή τη στιγμή έχει πολύ μεγάλη ουσία κατά τη γνώμη μου. Δηλαδή οι δύο ενάρξεις, η πρώτη του πρώτου μέρους με άλλο τρόπο και για άλλο λόγο, αισθάνομαι πάρα πολύ καλά με αυτές. Είμαι στα όρια του να είμαι λίγο περήφανος σχέση με αυτές. Η δεύτερη που από το πουθενά ξέρεις ένας άνθρωπος που περνάει και πάει από εδώ μέχρι εκεί. Για να πει την παραβολή του Φάουστ μετά ή την προσευχή του Φάουστ μόνος. Το όνομά σου έχει διαρκώς στο στόμα, για σένα λιώνει και αγρυπνά. Φαρμακερή. Πρώτα ο έρωτάς σου κύμα βροντερό. Μα το ριάκι στέρεψε και πάει το νερό. Φαρμακερή. Τώρα αρχίζουν οι χωροί. Είπα γιο πίσω μου καταραμένε, χάσω.
Τι να κάνω. Θα ρει πως την έχεις παρατήσει. Και μα την αλήθεια σωστά το έχει εκτιμήσει. Κόλαση, η θελεσθήμα σου να γίνει. Έλα τώρα, άσε τις κλάψες. Πας να σβήσεις του έρωτα τις κάψες. Δεν πας για αυτοκτονία. Ας γίνει ό,τι είναι γραφτό να γίνει. Βόηθα. Βόηθα την αγωνία μου να σβήσω. Σατανά. Βόηθα την αγωνία μου να σβήσω. Σατανά. Μεφιστοφελής. Με το μακρύ φόρεμα του Φάουστ. Στα κομμάτια επιστήμη, λογική, που των ανθρώπων τη δύναμη ορίζει, σε αυτόν που η μοίρα χάρισε το πνεύμα και βλέπει στην πρόοδο το μόνο δυνατό, που πάντα πάει ενάντια στο ρεύμα, τυφλός για τις χαρές στον κόσμο αυτό. Αυτόν στην άσο τη ζωή θα σύρω, στην ασημαντότητα την πιο πεζή, στα αχόρταγα του χείλη φαΐ, πιωτό θα εκλιπαρεί να φτάσουν διψασμένος. Κι αν δεν είχε το σατανά για φυλαχτό, στο τέλος πάλι θα πήγαινε χαμένος. Είναι αυτό που λέει η γνώση δεν έχει τίποτα να μου προσφέρει. Αλλά δεν έχει δρόμο όμως άλλο. Μπαίνει στη μαγεία που αρχίζει να τσαλαβουτάει από εδώ και από εκεί χωρίς να ξέρει τι είναι, ας πούμε. Όπως λέμε στο φίλο κάποια στιγμή, αν δεν είχε λέει το σατανά για οδηγό, πάλι θα πήγαινε χαμένος. Γιατί και εκεί που τσαλαβουτάει δεν ξέρει πώς να τσαλαβουτήσει και πού. Ο άλλος τον οδηγεί, ο άλλος είναι ένα στάλκερ για τα πράγματα. Για τη ζωή, για την συγκίνηση, για την εμπειρία, ας πούμε για τη μαγεία, ξέρω εγώ. Μαγεία, τι θα πει μαγεία. Είδες πάνω στο τραπέζι της μάγισσας υπάρχει ντατούρα. Υπάρχει ένα παραισθησιογόνο. Που είναι όταν υπάρχει μια αδυναμία βίωσης της εμπειρίας, στρέφεται κανείς σε δρόμους που σου ανοίγουν με άλλον τρόπο. Ποιος είσαι? Μέρος της δύναμης. Πιάνει να κάνει το κακό και σε καλό το φτάνει. Το έννοια αυτό πώς εξηγείται? Αυτό που εσείς αμαρτία αποκαλείτε, συντέλεια, δυνάμεις του κακού και κρίμα, αποτελεί στοιχείο μου και της υφής μου τμήμα. Λες πως είσαι τμήμα, όμως δεν βλέπω να σου λείπει κάτι. Αν σου λέω ψέματα, να μου βγει το μάτι. Αν οι άνθρωποι ζουν σε κόσμο κολοβό, που τον περνάνε για ακέραιο και ακριβό, είμαι τμήμα αυτού που ήταν το χάος αρχικός. Τμήμα του σκότους που γέννησε το φως. Φάουστη Μεφιστοφελής, για σένα και μοιραία και στην παράσταση, είναι δύο διαφορετικά ή το ίδιο πρόσωπο? Ο Μεφιστοφελής μόνος του είναι πολλά πρόσωπα. Έχει άπειρες υποστάσεις. Από καπνό, από σκύλο, από χαρτί, από ένα σχέδιο, από μια φράση, από μια σκιά, τα πάντα. Φάουστη και Μεφιστοφελής είναι ένα πρόσωπο επίσης. Δηλαδή, Φάουστη είναι αυτός ο απίθμενος διάλογος με τον εαυτό του, με τα πράγματα και με τον εαυτό του. Εκεί είναι που είναι όλα. Το έργο δεν τελειώνει έτσι. Υπάρχει μια μικρή αλλαγή, χθες, ας πούμε. Όταν λέει Μεφιστοφελής κρίθηκε, ακούγεται από κάπου μια φωνή και λέει σώθηκε. Μετά το κρίθηκε, εδώ σημαίνει κάτι άλλο. Λέει, μπαίνει το κατά Ιωάννην, που λέει δεν ήλθε για να κρίνει, αλλά για να σώσει, ας πούμε. Εκεί μένει. Αυτό είναι μια λεπτομέρεια του τέλους που νομίζω σωστή. Από τα τάρταρα ποιος πλησιάσει. Αυτός. Διώξτε τον από εδώ. Πρώτα εγώ, μετά εσύ. Σκοπά. Τι ειστάζω. Σουιφλούτι.
σε τόπο ιερό. Εμένα βούλη. Έλεος. Διαδίκη, μη μ' αφήσεις. Έλα. Γιατί θα σε αφήσω εδώ πέρα. Είμαι δική σου. Σώσε με. Πατέρα. Ιερέ των αγγέλων στρατιά. Σώσε με. Μόνη. Μη μ' αφήνεις πια. Κρίθηκε. Υπάρχει ένας μύθος. Ο Φάουστ στοιχηματίζει, ας πούμε, τη ζωή του στον διάβολο. Ο Φάουστ μπαίνει από τον πόθο, από την πόρτα του πόθου προς τη Μαργαρίτα και μετά όμως από την πόρτα του πόθου πετάται στην πόρτα της αγάπης, αρχίζει να ερωτεύεται. Πιστεύει ότι δεν μπορεί να συμβεί το αδύνατο και ξαφνικά η συγκίνηση που τον διακατέχει βλέπει ότι αρχίζει το αδύνατο να είναι δυνατό. Και εκεί λέει, όπα, χάνω, κερδίζει. Ας πούμε. Εκεί έχει αυτά τα διαρκή προς πίσω του. Να το μας άκουσε, κατάλαβες τι.